Ο Δήμος Σερών, αναγνωρίζοντας ότι το περιβάλλον αποτελεί κοινωνικό αγαθό που ανήκει σε όλους, έχει υιοθετήσει μια σειρά από πολιτικές για την προστασία και τη βελτίωσή του. Έτσι, με βήματα μικρά αλλά σταθερά, προσπαθεί να βελτιώσει την περιβαλλοντική του επίδοση σε όλους τους τομείς δραστηριότητάς τους και να θέσει τα θεμέλια για την προώθηση των αρχών της βιώσιμης ανάπτυξης. Προστασία φυσικού περιβάλλοντος. Έχει αποκαταστήσει όλους τους ανεξέλεγκτους χώρους διάθεσης απορριμμάτων και φροντίζει για την συλλογή και διάθεση των απορριμμάτων στον αδειοδοτημένο χώρο υγειονομικής ταφής του νομού Σερών στο Παλαιόκαστρο. Έχει εκπονήσει πρότυπο σχέδιο δράσης για την πρόληψη των δασικών πυρκαγιών και παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο τον κίνδυνο εκδήλωσης πυρκαγιάς με αποτέλεσμα την μείωση συμβάντων πυρκαγιάς της τάξεως του 70% και άνω. Εναλλακτική διαχείριση απορριμμάτων. Ο Δήμος Σερών διαθέτει ένα πυκνό δίκτυο ανακύκλωσης τόσο μέσα στην πόλη, όσο και σε μία από τις μεγαλύτερες δημοτικές ενότητες, τη Δημοτική Ενότητα Σκουτάρεως, με αποτέλεσμα να παραδίδονται στην Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης περίπου 3.000 τόνοι ανακυκλώσιμων υλικών ετησίως, με αντίστοιχα ανταποδοτικά ωφέλη για το Δήμο. Επίσης, πρόσφατα αναπτύχθηκε ένα μικρό δίκτυο κάδων κομποστοποίησης σε 150 δημότες που διαθέτουν κήπο ή αυλή τόσο μέσα στην πόλη όσο και στις δημοτικές ενότητες, ενώ αναμένεται να επεκταθεί με την έγκριση άλλων 500 τεμαχίων. Εξοικονόμηση ενέργειας, προώθηση και στήριξη χρήσης ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Υλοποιεί παρεμβάσεις ενεργειακής αναβάθμισης σε 3 από τα πλέον ενεργοβόρα κτίρια του Δήμου, στο κολυμβητήριο, στο κλειστό γυμναστήριο και στο Δημαρχείο, καθώς και στον τομέα του δημοτικού οδοφωτισμού και αναμένεται συνολική εξοικονόμηση ενέργειας 425.000 κιλοβατόρων και 15.000 κιλοβατόρων αντίστοιχα. Παρόμοιες δράσεις υλοποιεί και σε σχολικά κτίρια. Αξιοποιώντας πράσινους πόρους, ο Δήμος επένδυσε στην εγκατάσταση φωτοβολταϊκών συστημάτων στις στέγες 30 σχολείων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, δείχνοντας το έμπρακτο ενδιαφέρον του για την προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, την ευαισθητοποίηση των μαθητών, αλλά και για την μείωση των λειτουργικών δαπανών των σχολείων. Επίσης, το ίδιο αποδεικνύεται με το γεγονός ότι τα περισσότερα δημοτικά κτίρια έχουν συνδεθεί με το τοπικό, μοναδικό στην Ελλάδα, ιδιωτικό δίκτυο τηλεθέρμανσης, ενώ το δημοτικό κολυμβητήριο και γυμναστήριο συνδέθηκαν με το δίκτυο του φυσικού αερίου. Τέλος, ο Δήμος Σερών στέκεται αρρωγός σε άλλους τοπικούς φορείς σε θέματα εξοικονόμησης ενέργειας και έτσι υλοποιεί προμήθεια και εγκατάσταση σταθμού συμπαραγωγής ηλεκτρισμού και θερμότητας υψηλής αποδοτικότητας στο Γενικό Νοσοκομείο Σερών. Μείωση εκπομπών ατμοσφαιρικής ρύπανσης ή χορύπανσης. Μετά από μια μεγάλη παρέμβαση αστικών αναπλάσεων, η οποία διήρκησε 2 χρόνια στο κέντρο της πόλης, όπου διαπλατήθηκαν πεζοδρόμια, δημιουργήθηκαν πεζόδρομοι και ποδηλατόδρομοι, ο Δήμος Σερών προχωρά σε μια νέα φιλόδοξη παρέμβαση, επίσης μεγάλου προϋπολογισμού, πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ και αφορά στη βιοκλιματική αναβάθμιση περιοχής συνολικής επιφάνειας 31.155 τετραγωνικών μέτρων. Τα αναμενόμενα ωφέλη είναι πολλαπλά, ανάμεσα στα οποία είναι η βελτίωση του μικροκλίματος, η μείωση της ατμοσφαιρικής ρύπανσης και της συγχωρύπανσης και η συμβολή στην αναστροφή της θερμικής κλιματικής αλλαγής στο αστικό περιβάλλον. Περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Ο Δήμος Σερών στην προσπάθειά του αυτή θέλει συνεργούς του, τους ευαισθητοποιημένους και ενεργούς δημότες του. Γι' αυτό προχωρεί σε διάφορες δράσεις περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης με κορυφαία τη διοργάνωση του Eco Festival Δήμου Σερών κάθε χρόνο τον Ιούνιο για τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας περιβάλλοντος με τη συμμετοχή πλήθος σχολείων αλλά και τοπικών φορέων και περιβαλλοντικών οργανώσεων. Η βράβευση του Δήμου Σερών για την περιβαλλοντική του επίδοση και η έμπρακτη αναγνώριση των προσπαθειών του από εξωτερικούς, θεσμοθετημένους γι' αυτό φορείς, ενθαρρύνει τον εσωτερικό μηχανισμό του Δήμου να εντείνει την προσπάθειά του, παραβλέποντας τις όποιες οικονομικές δυσκολίες και εμπόδια.
Παράλληλα, ο Δήμος ως φορέας ενδυναμώνει την εταιρική του ταυτότητα και την αναγνωρισιμότητά του και οι ίδιοι οι δημότες αισθάνονται υπερήφανοι για τον τόπο τους και συμμετέχουν με τον πιο ενεργό τρόπο στις δράσεις για την προστασία του ανθρωπογενούς και φυσικού περιβάλλοντος.